Continuing on now with the fun part. I am pleased to introduce a significant cultural institution of Marrickville and the Greek Australian community, Hellenic Art Theatre, who I've had the privilege of attending many of their shows over the years. Not only do they stage a number of wonderful Greek language plays annually for decades, they also provide classes for kids and for people with disabilities. Stavros Economidis, who is the director, and Evelyn Tsavalas, who is an actor, production manager, and a key harpist for the Hellenic Art Theatre, do it all out of love, as do their actors, back-of-house supporters, and volunteers. And as I've said, I've come to many of their shows, and I've had a wonderful time coming and supporting their theatre. Today, they will provide a special, abridged performance, and we thank them for making this special performance for us and for the Inner West. Originally titled O Logo Dosmeni, The Promised Woman, the play is written by Theodoros Patrikareas and directed by Stavros Economidis, set in 1960 at a boarding house in Sydney's Newtown housing European migrants. The main character, Andihoni, my mum's name, arrives for an arranged marriage, so did my mum. Hold on, this is my show. Only to be rejected by her intended husband, Telly. My father's name is Lefteri. Refusing to be sent back to Greece, she finds independence, adjusting to a new life in a new country as a single woman, shaping her own existence and building relationships. This is a 2.5 hour play, but they will provide this 20 minute abridged version. So please, if I may say, please, with theatre, out of respect for the cast, the actors, if you can please, you know, remain quiet to hear them. Of course, if they make you laugh, go ahead and laugh. We love that as actors. But do respect their abilities here. And if you can get behind them, I do know they have another theatre show coming in October, so keep an ear out for their next theatre production. So, if I may now, is it okay to please welcome Athanasia Costa, Anna Giovannaki, Leonidas Elinas, Dennis Mezaris, and Akis Castellorio. Big round of applause, everyone! Συμβαίνει αυτό το να αλλάζω σπίτι. Αλλάζετε συχνά? Όχι, όχι. Δεν μ' αρέσει καθόλου να αλλάζω. Πού μένατε πρώτα? Έξω, στο Κόσφορτ, σε ένα χωριό. Ναράρα λέγεται, αν πρέπει τα κουστά. Ρε κακύρευε. Εκεί δουλεύα. Όχι, δούλευα μέσα στο Κόσφορτ, αλλά ήταν πιο οικονομικά να μένω στο χωριό. Τώρα όμως την άφησα τη δουλειά και ήρθα να ζήσω στο Σίδνεϊ. Ξέρετε, περιμένω την αρωνιαστικιά μου. Έρχεται από την Ελλάδα με το Πατρίς. Συγχαρητήρια! Μπράβο! Φόβερο, φόβερο!
Εμείς σας στεγνώσουμε. Εμείς σας στεγνώσουμε, Πεπίνο. Αλήθεια, γιατί δεν παντρευόσαστε κι εσείς. Cosa, Dio mio, la più bella idea del mondo. Sì, perché no, Manolio? Γιατί όχι. Ο Πεπίνο είναι παντρεμένος. Έχει μάλιστα και 6 παιδιά. No, 7, όχι 6. Α, ναι, 7. Είναι καθολικός, βλέπεις, ο Φουκαράς. Ήρθε πρώτος στην Αυστραλία για να φέρει τη φαμίλια αργότερα. Σε κανένα χρόνο, 2 ακόμα θα τους φέρει. Έτσι δεν είναι, Πεπίνο? Σι, σι, ουνάνο αγόρα, μάμα μου. Αλήθεια, γιατί δεν παντρευόσαστε εσείς τότε? Είδες εσύ τίποτα ενδιαφέρουσες και ελεύθερες γυναίκες εδώ μέσα? Υπάρχουν βέβαια οι ξένες, αλλά τις ξένες δεν τις θεωρούμε εμείς ικανές για νοικοκυριό όπως το σκεφτόμαστε εμείς. Αυτές βέβαια, με τη σειρά τους, δεν φαίνεται να μας συμπαθούν εξαιρετικά. Είμαστε μίλια μακριά ο ένας από τον άλλον. Λίγα νοικοκυριά έχουν στεριώσει από αυτούς τους γάμους. Αυτά τα ξέρεις τώρα αυτά. Η μόνη λύση είναι να φέρεις καμιά από την πατρίδα. Αλλά και πάλι πρέπει να την ξέρεις. Εσύ την γνώρισες από πριν κοιμήσεις. Εγώ τη δική μου όχι, αλλά την ξέρουν κάποιοι οι δικοί μου. Ξέρετε, δεν είναι από τα μέρη μου, είναι μέσα από την Πάτρα. Είναι όμως καλή κοπέλα. Τίμια, μορφωμένη, όμορφη. Να, ορίστε και η φωτογραφία της. Α, ναι! Φαίνεται όμορφη και έξυπνη, Πεπίνο! Α, μπέλα, μόλτο μπέλα, μα! Thank you, thank you. Όταν έρθει θα πάμε να ζήσουμε σε ένα δικό μας σπίτι. Έχεις δικό σου σπίτι? Όχι, έχω μόνο 3 χρόνια στην Αυστραλία. Μόνο 3? Εγώ σε άκουσα να κατεβάζεις τα thank you και τις ευγένειες και νόμιζα ότι ήσουν απαλλιώς. Εγώ έχω 7 χρόνια, ο Πεπίνο, όσα κι εσύ πάνω κάτω. Έτσι δεν είναι, Πεπίνο? Σι, σι, πω καμιζέρια. Είναι η συνήθεια, βλέπετε, δούλευα σε ρεστοράν πριν. Σε πειράζω. Λοιπόν, τι έλεγες? Έχω αρκετά για ένα καλό deposit. Θα δουλέψουμε και θα το ξεπληρώσουμε μαζί. Συγγνώμη ρε παιδιά, αλλά δεν μου πάει να σταθώ άλλο. Είναι εντάξει. Μη στενοχωριέσαι. Πάντως, εγώ αν ήμουν στη θέση σου, θα έκανα χολοτούπες. Κρίμα που δεν έχουμε και μία μπύρα να το γιορτάσουμε. Stop! Un momento! Ecco vino! Καλός άνθρωπος ο Ιταλός, ε! Ψυχή καρδελίνες! Όλο τραγούδι είναι! Αλήθεια, πού έμαθε τόσο καλά την ελληνικά? Έκανε στρατιώτη στην Ελλάδα τον καιρό της κατοχής. Έλα, κάτσε. Δεν μου λες, έχεις καθόλου ιδέα από φωτογραφίες? Εγώ? Ναι. Όχι, γιατί? Τι είναι, Κώστα? Το έχω τρεμέζι, πώς το λένε. Τρέμινε στο καμαρά μου, περούν πόνο καζιόνε κόμε κουέστο. Io sono tanto felice, πολύ ευχαριστημένο. Buona fortuna, amico, salute! Salute! E ora è calì, eh? Thank you, salute! Orocrasi, putto vricchia sarebbe lino! Είναι βέρο Ιταλιανό, τρόπο μπουόνο. Κοκκινέλι, κοκκινέλι. Πράγματι, πολύ καλό. Δεν μου λες αλήθεια. Ποιος θα είσαι, Στεφάνος? Να σου πω την αλήθεια, δεν το σκέφτηκα καθόλου, ε. Παράξενο. Έχω κάτι γνωστού στον κόσμο. Θέλεις να στεφανώσω εγώ? Θα είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου θα στεφανώσω. Αλήθεια, έτσι θα αποκτήσω και ένα συγγενή στην Αυστραλία. Ούτε γάτα δεν έχω εδώ πέρα. Μα βέβαια, το ρωτάς. Τιμή μου. Λοιπόν, τώρα που ξέρεις τον κλείσμα την πολιτεία μου, έτσι, με την άδειά σου, εάν είναι, θα μπορέσουμε, σου το ξέρεις,
να τα βρούμε και να τα πούμε. Λοιπόν, κόλλα! Κόλλα, μου παρέ! Δικιά σου μετά, Μήπως θέλεις να σου δείξω το δωμάτιό σου είναι στο βάθος. Ω ναι, θέλω πολύ να το είδω. Πέστε μου, νοσταλγήσατε καθόλου την πατρίδα? Την πατρίδα, δεν ξέρω. Αλλά τώρα πια εγώ έχω δύο πατρίδες. Θεέ μου, νιώθω τόσο παράξενα, σαν να βρέθηκα ξαφνικά στο φεγγάρι. Όλοι έτσι νιώθουν, ύστερα από ένα τόσο μεγάλο ταξίδι. Ναι, πάρα πολύ μεγάλο ταξίδι. Ένας ολόκληρος μήνας. Νόμιζα πως δεν θα τελείωνε ποτέ. Περίμενα πολύ αυτή τη στιγμή. Εσείς? Ναι, κι εγώ. Σε όλο το ταξίδι έφτιαχνα όνειρα. Όνειρα, όνειρα, όνειρα. Όνειρα για 100 ζωές. Μπορείτε να φανταστείτε κάτι τέτοιο? Μα, τι έχετε? Είστε καλά? Θέλετε να σας φέρω κάτι να πιείτε? Θέλετε... Μη, δεν θέλω. Άφησέ με. Γιατί μου το κάνατε αυτό? Γιατί, γιατί, γιατί? Τι εννοείτε, είπα κάτι που δεν έπρεπε. Με κοροϊδέψατε. Με πουλήσατε σαν να ήμουν κανένα... Για το Θεό, τι θέλετε να πείτε? Ποιος σας κοροϊδέψε? Εσείς, το σόι σου, ολόκληρος ο κόσμος. Να, δες και μόνη σου. Τη γνωρίζει αυτή τη φωτογραφία? Όχι. Μια στιγμή. Παράξενο. Αυτή είναι μια... παλιά δική μου φωτογραφία. Τι το παράξενο βλέπεις? Εγώ δεν σας έστειλα ποτέ φωτογραφία. Φαίνεται θα είχες τους λόγους σου. Σας παρακαλώ, τι θέλετε να πείτε με αυτό? Να μου πείτε ποιος σας έστειλε αυτή τη φωτογραφία. Τι σημασία έχει ποιος την έστειλε? Ήξερες μία από τις αδερφές σου. Αν ήξερα, ποτέ δεν θα έφτανε στα χέρια σας. Με τι μάτια θα σας αντίκριζα ύστερα από αυτό? Αυτή είναι 10 χρονών φωτογραφία. Και ύστερα... Πού φαίνεται τόσο διαφορετική? Το βλέπω. Θεέ μου, πρέπει να τρελαθήκανε. Είναι πολύ ωραία. Τη φτιάξανε για να τη στείλα σε ένα φωτογράφο για να σε κάνουν πιο όμορφη. Με συγχωρείς. Δεν τα λέω αυτά για να σε προσβάλλω. Να με προσβάλλετε. Έχετε δίκιο, ό,τι και να πείτε. Μπορείτε να με βρίσετε κιόλα αν θέλετε. Έλα όμως η θέση μου. Το ξέρω. Δεν είμαι όμορφη. Ούτε νέα πια. Την έχω δείξει σε όλο τον κόσμο. Όλοι σε περιμένουν τέτοια όπως σε περίμενα και εγώ, καταλαβαίνεις? Φτάνει! Φτάνει πια! Λυπηθείτε με! Θα φύγω! Όλα θα διορθωθούνε! Θα πάω αλλού! Τι εννοείς? Ίσως πάω στη Μελβούρνη! Δηλαδή θα μείνεις μόνη σου στην Αυστραλία? Δεν θα είμαι η πρώτη ούτε η τελευταία! Όχι, αυτό δεν γίνεται! Εγώ σε έφερα, έχω κάποια υποχρέωση! Δεν έχετε καμία υποχρέωση! Έχω και μια ιδέα από αγγλικά. Θα τα καταφέρω μόνη μου. Μα πώς, είσαι γυναίκα! Ευτυχώς ούτε πολύ νέα ούτε όμορφη. Μην νομίζεις πως είμαι κανένα τέρας δίχως αισθήματα. Αλλά έχω μια αξιοπρέπεια. Έχω τις ιδέες μου για τη ζωή. Πιστεύω κάποια πράγματα και δεν ανέχομαι να με επιβάλλουν καταστάσεις. Σας καταλαβαίνω, δεν σας παρεξηγώ. Αντιγόνη, από ό,τι βλέπω είσαι μια λογική κοπέλα. Πρέπει να γυρίσεις πίσω. Πίσω, πού? Στην Ελλάδα. Ποτέ. Μα γιατί, θα πληρώσω εγώ τα ναύλα! Αλήθεια! Καλωσύνη σας! Και φυσικά θα μου κολλήσετε και μια ταμπέλα που να γράφει «Επιστρέφετε». Έτσι δεν είναι? Όχι. Δεν είμαι εγώ βαλίτσα σας για να στείλετε πίσω στην Ελλάδα. Σε παρακαλώ, άφησέ με να σε βοηθήσω. Θα μου λείπει τέτοια βοήθεια. Η ανάγκη με έφερε εδώ να παντρευτώ έναν άντρα που δεν τον ήξερα. Διερωτηθήκατε γιατί το κάναν αυτό? Γιατί έπεσε τόσο χαμηλά η αδερφή μου? Εγώ το ξέρω. Η απελπισία την έκανε. Η μεγάλη δυστυχία.
Άφησα πίσω στην Ελλάδα τρεις ανήπαντρες αδερφές. Ξέρετε δά πως είναι τα πράγματα εκεί. Πρέπει να έχει καλές χρυσές για να καταδεχτεί να σε κοιτάξει κάποιος. Και πρέπει να φεύγουν από τη μέση οι μεγάλες πρώτα για να παντρευτούν οι μικρότερες. Ε, όχι. Καλύτερα να μου ζητήσετε να πνιγώ, αν σας κάνει όρεξη. Δεν είπε κανείς κάτι τέτοιο. Αφού ήρθα θα μείνω. Θα βρω τρόπο να ζήσω με αξιοπρέπεια. Θα εργαστώ όπως όλος ο κόσμος και θα σας ξεπληρώσω τα ναύλα. Μα δεν με ενδιαφέρουν τα ναύλα. Ξέρω ότι σας ενδιαφέρει, μου το είπατε και πριν. Από αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία υποχρέωση απέναντι μου. Μπορώ να φύγω αμέσως τώρα, αν θέλετε. Αντιγόνη, δεν σε υποχρεώνει κανείς. Άλλωστε εδώ είναι ένα boarding house. Εκεί στο βάθος είναι το δωμάτιό σου, μπορεί να μείνεις όσο θέλεις. Ευχαριστώ. Θα το κρατήσω ίσα με να βρω κάτι άλλο. Εν τω μεταξύ, εμείς θα είμαστε σαν δύο γνωστοί. Ή μάλλον σαν δύο άγνωστοι. Σε παρακαλώ, θέλω να με καταλάβεις. Να σας κατάλαβα, κυρία. Τέλος πάντως, ίσως είναι καλύτερα έτσι. Θα πεταχτώ μέχρι το τελωνείο για εκείνα τα πράγματα. Μπορεί να τα βγάλω και σήμερα έξω. Δεν είναι ανάγκη να ενοχλείστε. Δεν ενοχλούμε. Μέχρι τότε θα φωνάξω και την Ελπίδα, την καμαριέρα, να σου δείξει τα κατατόπια. Αντίο. Ευχαριστώ. Αντίο. Ελπίδα! Ελπίδα! Σπουδαίο. Πολιτικός μηχανικός να πούμε. Έγινα χτίστης. Στην πραγματικότητα δεν έχει μεγάλη σημασία. Μπορεί καμιά φορά ένας χτίστης σαν και σένα να είναι πιο μορφωμένος και από έναν καθηγητή πανεπιστημίου ακόμα. Με κοροϊδέ. Κάθε άλλο. Δεν κάνουν τα γράμματα τη μόρφωση. Τι ωραία που τα λες. Ποτέ μου δεν είχα φανταστεί. Αντιγόνη, ξέρεις Αντιγόνη, είναι καιρός τώρα που ήθελα να σου μιλήσω σοβαρά. Νόμιζα ότι σήμερα θα μου δινόταν η ευκαιρία, αλλά ύστερα από αυτό που έγινε, να πρόκειται... Έχεις υπόψη για ένα προάστιο που το λένε Seven Hills? Ναι, νομίζω. Είναι λίγο έξω από την πόλη. Μισή ώρα με το τρένο. Για τον δρόμο που πάει στα Blue Mountains. Ναι, μπράβο. Είναι ένα καινούριο φωτεινό προάστιο με κάτασπρα σπίτια, με κόκκινες σκεπές και καταπράσινους κήπους. Πριν μερικά χρόνια είχα την καλή ιδέα να αγοράσω ένα οικόπεδο. Αλήθεια, Μανώλη. Αυτό είναι σπουδαίο. Ναι. Το πήρα τότε, βλέπεις, ήταν το μόνο σοβαρό πράγμα που μπόρεσα και κατάφερα να αποκτήσω στην Αυστραλία. Βλέπεις, μέχρι εχθές έπρεπε να φροντίζω και τους άλλους πίσω στην πατρίδα. Ναι, καταλαβαίνω. Το πήρα φθηνά τότε. Τώρα η αξία του έχει μεγαλώσει και τα σπίτια γύρω του φυτρώνουν σαν μανιτάρια. Αντιγόνη, θέλω να χτίσω ένα σπίτι. Αλήθεια, Μανώλη. Αυτό είναι σπουδαίο. Ναι. Και η εταιρεία που εργάζομαι θα μου το χτίσει πολύ οικονομικά. Δηλαδή, μόνο τα ντουβάρια και τους τοίχους και τη σκεφή. Όλα τα άλλα θα τα φτιάξω μόνος. Κουφώματα, παυσίματα και τέτοια. Είναι παιγνιδάκι για μένα. Βλέπεις, δεν υπάρχει τίποτε σε ένα σπίτι που να μην μπορώ να το καταφέρω. Από μικρός είχα τη μανία να χώνω τη μύτη μου παντού. Η μάνα μου με έλεγε Σμυρδάκι. Σμυρδάκι. Θα ήθελες να μείνουμε εκεί μαζί, Αντιγόνη. Θέλεις να γίνεις γυναίκα μου. Ο Μανώλη. Σ' αγαπάω, Αντιγόνη. Ω, Μανώλη. Θέλω να σε κάνω ευτυχισμένη. Θέλω να χτίσω ένα παλατάκι για σένα. Είσαι ένα
Εξαιρετικό παιδί, Μανώλη. Νόμιζα ότι κάτι και εσύ θα αισθανώσουν. Είναι τόσο ξαφνικό. Συγγνώμη. Είμαι λίγο απότομος. Δεν ξέρω να σφετίζω όμορφα τα λόγια μου. Ποτέ δεν άκουσα ομορφότερα λόγια. Ας αναβάλουμε αυτή τη συζήτηση για άλλη φορά, Μανώλη. Έχω μία ανήσυχη και πληγωμένη ψυχή, Αντιμό. Βιάζομαι να αρχίσω μια ζωή με κάποιο νόημα. Μακριά από τη μούχλα των παδοχείων και τις αδιαφορίες. Μακριά από το χτυκιό της μόνωσης και της αβεβαιότητας. Δεν θέλω να είμαι πια ο bloody foreign, ο παλιό μετανάστης, ο ξεριζωμένος, ο ξεσκέπαστος. Ο γελαστός με την πληγωμένη ψυχή. Θέλω να αρχίσω να αναμειγνύομαι με το χαρούμενο πλήθος γύρω μου. Βιάζομαι να ζήσω φυσιολογικά στον χαρούμενο κόσμο που εσύ μου γνώρισες. Βιάζομαι να ζήσω κοντά σου, λοιπόν. Φύγε από τον δρόμο μου, αν δεν θες να το μετανιώσεις, ε. Δείξε μου ποιος είναι ο δρόμος σου για να τον αποφεύγω. Άφησε η ησυχή την Αντιγόνη. Είσαι τρελός. Έχεις εσύ κανένα δικαίωμα πάνω στην Αντιγόνη. Αυτό είναι δική μου δουλειά. Εγώ την έφερα και δεν θα το κουβεντιάσω μαζί σου. Τότε μη με ζαλίζεις. Δεν πρόκειται να σε αφήσω ανενόχλητο αν δεν σταματήσει να μπερδεύεσαι στα πόδια της. Πώς το όμως και μιλάς μαζί της. Εγώ την Αντιγόνη την εκτιμώ σαν αδερφή μου. Η Αντιγόνη δεν έχει ανάγκη από τα αδερφικά συστήματα. Αυτό θα το κρίνει εκεί. Δεν μπορεί να κρίνει η Αντιγόνη, είναι γυναίκα. Ως έτσι. Και από πότε εσύ ανέλαβες το ρόλο του προστάτη. Αυτό είναι δική μου δουλειά. Και θα την κουβεντιάσω μαζί σου. Η Αντιγόνη σε συχαίνει. Την έφερες 10.000 μίλια μακριά από την πατρίδα της. Μακριά από το σπίτι της. Και την πέταξε στα σκουπίδια. Την πρόδωσες. Τη λέρωσες. Κάνεις μεγάλο λάθος, φίλε μου. Η Αντιγόνη μ' αγαπάει. Σ' αγαπάει. Ναι, μ' αγαπάει. Γι' αυτό δεν έχει αφήσει το πόρτι χάος τόσο καιρό. Γι' αυτό βγαίνει περιπάτους μαζί σου. Γι' αυτό κάνει ό,τι της πεις, για να με κάνει να ζηλέψω. Δεν έχεις ιδέα από γυναίκες, φίλε μου. Σε κοροϊδεύει, όπως σου αξίζει. Στάσου. Τι θες. Θέλω να μιλήσουμε. Άσε με. Αντιγόνη, ή τώρα ή ποτέ. Ποτέ. Σε παρακαλώ, άκουσέ με. Ορίστε, τι θέλεις. Κάτσε. Ευχαριστώ. Προτιμώ όρθια. Πώς θα πας με τη δουλειά. Έμαθα ότι δουλεύεις μασίνιστ. Είναι καλά τα λεφτά. Είναι όμως λίγο κουραστική, ε. Τα λεφτά σου θα τα πάρεις στο τέλος του χρόνου, όπως σου υποσχέθηκα. Δεν με ενδιαφέρουν τα λεφτά. Τι σε ενδιαφέρει τότε. Έλα τώρα. Μην κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις. Όχι, δεν καταλαβαίνω. Πες μου, έχεις κάτι με τον Μανώλη. Ορίστε, αυτό ήθελες να μου πεις. Το ζήτημα είναι σοβαρό, γι' αυτό σε ρωτάω. Σοβαρό. Πρόσεξε, Αντιγόνη. Είναι σοβαρό το ζήτημα. Γι' αυτό σε ρωτάω. Το ξέρω. Με είχες πλάσει με τη φαντασία σου, όμορφη και μικρούλα. Ενώ εγώ ήμουν άσχημη και τάχα τα χρονάκια μου. Δεν είσαι άσχημη. Αλήθεια. Ευχαριστώ. Και δεν ήταν μόνο η φαντασία μου, υπήρχε και μία φωτογραφία. Το ξέρω, μου την έδειξες. Από τότε τα πράγματα άλλαξαν λίγο. Αντιγόνη, θέλω να σε παντρευτώ. Να με παντρευτείς, εσύ. Πάψε, μη γελάς. Εγώ σε έφερα, εγώ θα σε παντρευτώ. Έλα τώρα, καλό μου παιδί. Εγώ άλλαξα τόσο πολύ, τι εσύ. Μην πέσεις μαζί μου. Όλοι κάνουμε σφάλματα, Αντιγόνη. Έχεις ένα χρέος. Επειδή με έφερες. Όλοι κάνουμε σφάλματα.
Εγώ σε έφερα με τα λεφτά μου. Θα τα πάρεις τα λεφτά σου. Μα δεν με ενδιαφέρουν τα λεφτά. Εσύ με ενδιαφέρεις. Πιστεύεις ότι θα παντρευόμουν κάποιον επειδή με λυπάτε? Μα δεν είπα ότι σε λυπάμαι. Νομίζω ότι θα παντρευόμουν κάποιον που δεν με ήθελε πραγματικά. Δεν θα σε ζήταγα αν δεν σε ήθελα πραγματικά. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Μην παίζεις μαζί μου άλλο. Ώστε με θέλεις τώρα. Ναι, πάρα πολύ. Δεν νομίζεις πως είσαι πολύ εγωιστής? Ορίστε. Πιστεύεις ότι θα παντρευόμουν κάποιον επειδή με ήθελε μόνο? Θα το έκανες αυτό αν σε ήθελα από την αρχή, έτσι? Ίσως. Θα υπάκουγα εκείνους που με στείλανε σε σένα. Γιατί τι σου πάκουσες και έφυγες? Ήταν μια θυσία για τις άλλες μου αδερφές. Ε, όχι φίλε μου. Ο γάμος προϋποθέτει άλλα πράγματα. Σαν τι άλλα πράγματα? Αγάπη. Είσαι εκδικητική. Θέλεις να με ταπεινώσεις. Θέλεις να με δεις να σέρνομαι στα πόδια σου και να σου λέω σ' αγαπώ, ε. Ε, όχι λοιπόν. Δεν σ' αγαπώ. Αντιγόνη, είσαι δική μου, ανήκεις! Σε παρακαλώ. Δεν σου έδωσε κανένας το δικαίωμα να του πεις αυτό. Δεν ανήκω σε κανέναν εγώ. Μη με βασανίζεις άλλο. Ο εγωισμός σε βασανίζει. Η ζήλια. Αυτό που αισθάνεσαι είναι πάθος. Ζηλεύεις τον Μανώλη, τον Πεπίνο, όλους. Ξαφνικά υποπτεύεσαι πως το κάρβουνο που πέταξες με περιφρόνηση στους άλλους μπορεί να είναι διαμάντι. Και άρχισες τη μάχη σου για να το ξαναπάρεις. Όλοι κάνουμε λάθη, Αντιγόνη. Ύστερα, έχεις ανάγκη από μια γυναίκα. Μην ξεγελάς έτσι τον εαυτό σου. Τι προσπαθείς να καταστρέψεις την εικόνα που έφτιαξα για σένα? Φοβάσαι να σου καταστρέφουν τις εικόνες που φτιάχνεις μόνος σου. Θέλεις τη ζωή στα μέτρα σου, ενώ πρέπει να ταυτίζεις σε λιγάκι και με τα δικά της. Έχω κι εγώ αξιοπρέπεια. Περίμενα λίγο κατανόηση, Αντιγόνη, σ' αγαπώ. Δεν περίμενες κατανόηση, αλλά υποταγή. Δεν σ' αγαπώ εγώ, τέλει. Είσαι εκδικητική και κακιά, ε. Ναι, τώρα το βλέπω. Πάντα το υποπτευόμουν. Υποκρίνεσαι την καλή για να πλανεύεις τον κόσμο γύρω σου. Σ' αρέσει να πέσεις με τους ανθρώπους. Είσαι ένα τίποτα. Ένα κουρέλι. Μια παλιό γυναίκα που παίρνει τους άντρες από πίσω. Έναν. Πάψε να με βρίζεις, τυφλέ. Εγωιστή. Πάψε να με βλέπεις σαν περιουσία σου. Με ποιο δικαίωμα με βρίζεις? Με τι δικαίωμα σηκώνεις τη φωνή σου σε μένα? Σε πλήρωσα για να σε φέρω! Θα τα πάρεις τα λεφτά σου! Να τα βράξω τα λεφτά μου! Αφού με έφερες, γιατί δεν με πήρες! Με γέλασες! Είσαι ψεύτης! Εσύ πήγες να με γελάσεις! Αν ήμουν καμιά κουκλίτσα, θα με έφερες κατευθείαν στο κρεβάτι σου! Δεν τα ζητάγες τη γνώμη μου! Εγώ μπορεί να χτυπιόμουν, να έκλαιγα! Εσύ όμως θα έκανες τη δουλειά σου γιατί πλήρωσες! Έτσι είναι αυτά! Λαχείο! Τράβηξες, έχασες! Πάψε! Δεν θα μου πεις εσύ να πάψω! Έτσι μάθατε! Σκλάβα η γυναίκα και για το κρεβάτι μόνο και να σας υπηρετεί μέχρι το θάνατο. Ανάθεμα τη φτώχεια, το σκοτάδι, ανάθεμα. Πάψε, είπα! Δεν θα μου κλείσεις το στόμα, όχι τώρα. Αρκετά κατάφερα. Δεν σπούδασα γιατί δεν είχα τα μέσα. Δεν παντρεύτηκα αυτό που ήθελα γιατί δεν με ήθελε ο πατέρας. Δεν είχα πρίκα. Ήρθα στην Αυστραλία γιατί το ήθελε ο δικός μου ο πατέρας. Δεν σε παντρεύτηκα γιατί δεν το ήθελες εσύ. Καταλαβαίνεις, μέχρι τώρα άλλοι αποφασίζανε για μένα. Όχι όμως άλλο. Τώρα δεν θα ακούω κανέναν άλλον παρά μονάχα την Αντιγόνη. Πάψε, Αντιγόνη! Για πρώτη φορά μπορώ να διαθέσω τον εαυτό μου όπως θέλω εγώ. Δεν ξέρεις τι λες. Για πρώτη φορά μπορώ να φωνάξω με όλη μου τη δύναμη ότι θα παντρευτώ. Αν παντρευτώ. Μόνο τον άντρα που θέλω εγώ. Και αυτός δεν είσαι εσύ. Σκάσε! Ξέρω ποιος είναι! Γι' αυτό σηκώνεις τη φωνή σου. Κάνεις λάθος. Κανένας δεν είναι. Δεν καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω. Ξέρω ποιος είναι ο άτιμος. Αλλά θα το βρει αυτό που ζητάει το φίδι. Τ' ακούς, μωρή. Τ' ακούς. Που να σε πάρει ο διάολος. Πόμπι! Για πρώτη φορά είμαι ελεύθερη. Yes. Ελεύθερη. Yes.